Χαραλάμπης Νικολέτα, CY Games, σκέλη γυναικών, 2 CrossFit. Μπάρα 20 κιλά, να δείξουμε την μπάρα. Ευκά πάνω στο... Άι στα σέρκα κάτω άλλο λεπτό. Σίγου πάνω, σίγου πάνω. 15 πόντους. Λοιπόν, Νικολέτα, τέντο στα σέρκα. Ωραία, έλα κάτω. Έλα μπροστά. Δείξω το χέρι σου λίγο που τεντώνει. Το δεξί το χέρι, απλώς δεν τεντώνει λόγω του αγκώνα. Για λεπτομέρειες, για τις επαναλήψεις. Λοιπόν, ετοιμάσου. Έλξεις. Λοιπόν, έτοιμοι. Ναι. 10. Πάμε. Πήτα πάνω από την μπάρα. Πήτα το τελευταίο Νικολέτα μου, ξακάμε αλλόνα. Πήδουμε πάνω από την μπάρα στο τελευταίο. Πάμε. Ωραία. Τώρα μέτρα. Πάμε. Τρέξε το. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ωραία, έλα. Πάμε, Νικόλ. Ωραία, πάμε. 4, 5, 6, ακόμα ένα. Ωραία, πάμε. Μπράβο. Μπράβο, πάμε. Ακόμα ένα. Πήδα πάνω. Έχεις άνοιξει το τελευταίο, μπράβο, πάμε. Πάμε για 9 Νικόλ, πάμε. 2. 8, ακόμα ένα. Μπράβο, πάμε. Πάμε για 7. Ωραία. Πάμε για 5. Πάμε Νικόλ μου. Πάμε, τώρα ο πιάζει ρυθμό. Ακόμα ένα. Μπράβο, πάμε. Πάμε για τον τέταρτο Νικόλ, πάμε. Έξι.
2, 8, 9, 5, 6,1. Μπράβο, έφυγες. Πάμε, βάλε τα χίλια. Μπράβο, Νικόλ, πάμε. Άιστα, και χαλαρά, μην τα κάνεις πάνω. Κάμε χαλάρουν μας. 3, 4,1. Έφυγες, πάμε. Πάμε, Νικόλ μου, πάμε. Έλα, τώρα ό,τι έχεις, πάμε. 4, 5, 7, 8, 9, πάμε. Πάμε. 4, 5, 6, 7. Πάμε γλυόρα, φύγε γλυόρα. Να προλάβουμε να πάμε και τον έκτο. Πάμε. Μπράβο, δώσ' τα ούλα. 1,5 λεπτό έμεινε ρε Νικολέτ. Μπράβο, αυτό είναι. Μπράβο ρε. 4,1. Ακόμα ένα, μπράβο ρε Θήριο, πάμε, έλα. Έφυγες, πάμε για τον έκτο. Έχεις έναν 20, δώσ' τα ούλα, ό,τι έχεις, ό,τι σου έμεινε δώσ' το. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Έλα, μπράβο, πιάσ' την μπάρα σου. Χάτ. 1, 2, 4, 5, 6, 7, ξεκινά μπέρπις, πάμε. Μπράβο. Αυτό είναι, μπράβο ρε Νίκο. Τρία. 4. Χάτε ρε, πάμε, προλαβαίνουμε να ξεκινήσουμε το άλλο. Χάτε, όσα βγάλεις εν κέρδος, έλα. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9. Tie.